Δόξα τον Κύριο μας, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Μου είπε πριν ο αδερφός ο Τάκης να πω κάτι, αλλά του λέω όχι, άστο καλύτερα, αλλά δεν ξέρω, αδερφοί, ελέγχτηκα μέσα μου πάρα πολύ και έτσι λέω δεν είναι δυνατόν να εργάζεται αδελφοί ο Κύριος, να προσπαθεί ο Κύριος και εμείς να μην μπορούμε να ανοίξουμε το στόμα μας πολλές φορές να πούμε κάτι μέσα από το Λόγο του Θεού, να πούμε από αυτά τα οποία κάνει ο Κύριος μέσα στη ζωή μας, αδελφοί. Πρέπει να είμαστε πάντοτε έτοιμοι. Ελέγχτηκα πάρα πολύ και γι' αυτό τώρα ήρθα και του είπα ότι κάτι μου βάζει ο Κύριος στην καρδιά και κάτι που μας βάζει ο Κύριος στην καρδιά, αδελφοί, καλό είναι να το λέμε. Ευχαριστούμε και δοξάζουμε το Θεό γιατί εργάζεται, γιατί είναι αυτός, αδελφοί, ο οποίος βρίσκεται ανάμεσά μας και σήμερα και πάντοτε και θέλει να μας ευλογήσει. Θέλει να μας χαρίσει, αδελφοί, μεγάλη ευλογία ο Κύριος και εμείς είμαστε αυτοί που πολλές φορές το εμποδίζουμε γιατί δεν έχουμε θάρρος, δεν έχουμε δύναμη, δεν έχουμε αυτά τα οποία πρέπει, αδελφοί, για να γευτούμε την παρουσία του Κυρίου όπως πρέπει. Αλλά ο Κύριος πάντοτε έρχεται και δίνει και έχει αγαθές μερίδες και είναι αυτός, αδελφοί, ο οποίος δίνει. Δεν είναι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος δεν είναι τίποτα. Είναι αυτός ο οποίος δίνει και αυτός είναι που θα δώσει και σήμερα, όπως δίνει πάντοτε, και πρέπει να βρισκόμαστε και εμείς εκεί που πρέπει για να παίρνουμε από τον Κύριο αυτό το οποίο πρέπει να πάρουμε. Χθες διάβαζα αυτό το κομμάτι που θα σας διαβάσω από το Λόγο του Θεού, πολύ γνωστό κομμάτι, αλλά κάτι μου έδωσε ο Κύριος και θα ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Είναι από τη σελίδα 938, το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, κεφάλαιο Ε, από την αρχή μέχρι και το 9, 938 σελίδα. Μετά τα αυτά ήτο η εορτή των Ιουδαίων και ανέβη ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα. Είναι δε εν της Ιεροσολύμης, πλησίον της προβατικής πύλης Κολυμβήθρα, η επωνομαζομένη Εβραϊστή Βηθεσδά, έχουσα 5 στοάς. Εν ταύτες κατέκει το πλήθος πολύ των ασθενούντων, τυφλών, χολών, ξηρών, ήτινες περιέμενον την κίνηση του ύδατος. Διότι άγγελος κατέβαινε κατά τον καιρό εις την Κολυμβήθρα και ετάρατε το είδωρ. Ώστε λοιπόν εισήρχε το πρώτος μετά την ταραχή του ύδατος, έγινε το υγιής από οποιαδήποτε νόσο έπασχε. Ήτο δε εκεί άνθρωπος της 38 έτη πάσχων ασθένεια. Τούτον ειδών ο Ιησούς κατά κείμενο και εξεύρουν ότι πολύ ήδη καιρό πάσχει, λέγει προς αυτόν: θέλεις να γίνεις υγιής? Απεκρίθη προς αυτόν ο ασθενών: Κύριε, άνθρωπο δεν έχω δια να με βάλει στην Κολυμβήθρα όταν ταραχθεί το είδωρ, ενώ δε έρχομαι εγώ, άλλος προεμού κατεβαίνει. Λέγει προς αυτόν ο Ιησούς: εγέρθητη, σήκωσε τον κράβατόν σου και περιπάτη. Και ευθύς έγινε ο άνθρωπος υγιής και σήκωσε τον κράβατον αυτού και περιεπάτη. Αμήν, αδελφοί, ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο καθένας, αδελφοί, περνάει τις δικές του καταστάσεις και τα δικά του προβλήματα και ο κάθε άνθρωπος που περνάει μια κατάσταση μόνο ο ίδιος μπορεί να καταλάβει στο 100% το πόσο βαρύ είναι αυτό το οποίο περνάει. Ακόμα και μια κατάσταση ίδια, αν είναι δύο διαφορετικοί άνθρωποι, ο ένας μπορεί να σηκώνει 5 κιλά και ο άλλος να σηκώνει 7 κιλά, ακόμα και αν έχει την ίδια κατάσταση και το ίδιο πρόβλημα. Γιατί είναι διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικοί χαρακτήρες. Και ο κάθε άνθρωπος μπορεί να σηκώσει διαφορετικά πράγματα. Αλλά αυτό που πολλές φορές, αδελφοί, δεν καταλαβαίνουμε και δεν βλέπουμε είναι ότι αυτός ο οποίος θέλει να σηκώσει το βάρος μέσα στη ζωή μας είναι ο Κύριος. Είναι αυτός ο οποίος θέλει να κρατήσει το βάρος που μας βαραίνει πολλές φορές και έρχεται και μας ρίχνει κάτω και μας καταθλίβει. Είναι αυτός ο οποίος θέλει να σηκώσει αυτό το βάρος, ώστε να μπορέσουμε να σηκώσουμε τα μάτια μας, να προχωρήσουμε, να πορευθούμε και να βλέπουμε τον Κύριο μέσα στη ζωή μας, ώστε να αξιωθούμε μια μέρα να τον δούμε και πρόσωπο προς πρόσωπο, αδελφοί. Αυτός θέλει να σηκώσει το βάρος. Οποιοδήποτε και αν είναι αυτό. Αυτό που κάνουμε είναι πολλές φορές να το σηκώνουμε εμείς. Να προσπαθούμε με δικούς μας τρόπους να κρατήσουμε αυτό το βάρος. Και εδώ αυτός ο άνθρωπος βρίσκεται εκεί πέρα που υπήρχαν αυτές οι 5 στοές και όπως λέει ο Λόγος του Θεού, εκεί πέρα μαζευόντουσαν τυφλοί, χολοί, πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ήταν ασθενείς
και περιέμεναν, λέει, την κίνηση του ύδατος, η οποία γινόταν ανά κάποιο καιρό, γιατί άγγελος κατέβαινε κατά καιρό στην κολυμβήθρα και ετάρατε το είδο. Όποιος έπεφτε πρώτος, θεραπευόταν. Και είναι πραγματικά, αδελφοί, θαυμαστό το πώς ο Κύριος κάνει πολλές φορές αυτή την ταραχή του ύδατος και σήμερα στις μέρες μας, και παίρνουμε από τον Κύριο πράγματα, παίρνουμε από τον Κύριο ευλογία, καταλαβαίνουμε ότι αυτό το οποίο συμβαίνει είναι κάτι διαφορετικό, κάτι ξεχωριστό, κάτι άλλο, το οποίο δεν το γευόμαστε ίσως συχνά, αλλά αυτό είναι όπως είναι μια ταραχή του ύδατος. Λίγο ταράζεται, μετά από λίγο όμως πάλι, αν δεν το ξαναταράξουμε, ηρεμεί. Ο Κύριος όμως, αδελφοί, θέλει μέσα στη ζωή μας να μην είμαστε έτσι. Αλλά αυτή η ταραχή του ύδατος να είναι συνεχής μέσα στη ζωή του χριστιανού. Συνεχής μέσα στη ζωή μας. Και έτσι θέλει ο Κύριος να προχωρήσουμε. Αυτό λοιπόν που μου έκανε εντύπωση, αδελφοί, χθες καθώς διάβαζα αυτό το κομμάτι, σας είπα ότι είχα μια εμπειρία, είναι το ότι βρισκόταν αυτός ο άνθρωπος εκεί πέρα 38 χρόνια, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, και όταν ο Ιησούς βρίσκεται εκεί, του κάνει μια ερώτηση. Μια ερώτηση την οποία την κάνει και σε εμάς σήμερα, αδελφοί, ο Κύριος, και μου την έκανε και εμένα χθες. Καθώς αυτός ο άνθρωπος εκμυστηρεύτηκε στον Κύριο ότι άνθρωπο δεν έχω για να με ρίξει μέσα. Και του κάνει αυτή την ερώτηση. Του λέει, θέλεις να γίνεις υγιής? Και χθες καθώς το διάβαζα, αδελφοί, αυτό, λέω ασθενέστατα θέλω. Και μου ξανακάνει ο Κύριος, αδελφοί, την ίδια ερώτηση. Θέλεις να γίνεις υγιής? Θέλω. Δεύτερη φορά, τρίτη φορά. Θέλεις να γίνεις υγιής? Ναι, λέω, Κύριε, θέλω. Τέταρτη φορά. Θέλεις να γίνεις υγιής? Λέω, κάτι συμβαίνει εδώ. Γιατί με ξαναρωτάει ο Κύριος, αφού λέω θέλω? Αφού με ρωτάει και το απαντάω ότι θέλω. Κύριε, λέω, γιατί με ρωτάς πάλι? Θέλω, ναι. Πέμπτη φορά. Θέλεις να γίνεις υγιής? Άρχισα και αμφέβαλα για αυτό που είπα, το θέλω. Μήπως το είπα πολύ γρήγορα, μήπως δεν έπρεπε να το πω, μήπως... Γιατί με να ρωτάς, Κύριε? Τι λέω, Κύριε, πιστεύω ότι θέλω. Έκτη φορά. Θέλεις να γίνεις υγιής? Και άρχισα να αμφέβαλα ακόμα περισσότερο και έβδομη φορά. Εκεί πέρα, την έβδομη φορά, όταν με ρώτησε ο Κύριος, αδελφοί, λέω, Κύριε, δεν ξέρω, λέω. Δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι θέλω, αλλά... Και εκεί κατάλαβα, αδελφοί, ότι 7 φορές έγινε αυτό, 7 φορές με ρώτησε ο Κύριος και κατάλαβα ότι αυτό, αδελφοί, πραγματικά που λέμε το θέλω, και μετά όσο πέρναγε τη δεύτερη, την τρίτη, την τέταρτη, την πέμπτη, την έκτη, την έβδομη, κατάλαβα ότι τελικά δεν είναι το τι θέλω και το τι λέω ότι θέλω. Είναι το τι κάνω, το τι πράττω, το τι περπατάω καθημερινά, το τι αγωνίζομαι, το τι έχω μέσα στο σπίτι μου, μέσα στην οικογένειά μου, το τι ζω. Το να λέω θέλω και θέλω, αλλά τι θέλω? Το θέλω? Και όσο περνούσε κάθε φορά, δεν με ρώταγε ο Κύριος, κατάλαβα ότι τελικά θέλω, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Όταν ξέρουμε πολύ καλά εκεί που βρισκόταν ο Νεεμάν, ο στρατηγός, που ήταν άρρωστος, είχε λέπρα, και μέσα από το κοριτσάκι που είχε μέσα στο σπίτι του τον οδήγησε στον Ελισεέ και πήγε και του είπε, πήγαινε βουτήξου 7 φορές στον ποταμό. Εκείνος στην αρχή αντέδρασε, μα γιατί να βουτυχτώ εδώ, και εκεί πέρα που βρισκόμουν ωραία ποτάμια είχαμε, μα πρέπει να πάω να κάνω αυτό. Και πήγε και ξέρουμε και 1, 2, 3, 4, 5, 6, την 7η όμως βγήκε καθαρός. Θέλεις? Μου λέει ο Κύριος. Εάν θέλεις, πρέπει να περάσεις μέσα από την υπακοή του Λόγου μου. Πρέπει να υπακούσεις το Λόγο, δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Το κατά πόσο θέλουμε, αδελφοί, θα φανεί μέσα από το κατά πόσο υπακούμε το Λόγο του Θεού. Πρέπει να υπακούσεις αυτό το οποίο σε οδηγώ, αυτό το οποίο σε κατευθύνω.
Και γι' αυτό ελέγχθηκα, αδελφοί, και πάρα πολύ. Πριν μου είπε ο αδελφός και του είπα, όχι, δεν μπορώ. Αλλά λέω, άκουσε το λόγο του Θεού. Υπάκουσε αυτό το οποίο σου λέει ο Κύριος. Πήγαινε και σου λέει, κάνε αυτό, γιατί δεν το κάνεις. Σου λέει, πες εκείνο, γιατί δεν το λες. Γιατί δεν έχουμε θάρρος, δεν έχουμε αυτό το οποίο θα έπρεπε να έχουμε μέσα στη ζωή μας, αδελφοί. Το κατά πόσο θέλουμε φαίνεται από το κατά πόσο πράττουμε. Η πίστη, λέει, χωρίς έργα είναι νεκρά. Δεν έχει καμία αξία. Τι να το κάνω, το να πιστεύω κάτι, αλλά να μην το δείχνω αυτό, να μην το πράττω, να μην έχει πράξεις αυτό το οποίο λέω ότι πιστεύω. Το να το λέω, τι σημασία έχει. Να πάω σε έναν γιατρό, να μου δώσει ο γιατρός μια συνταγή, θα κάνεις 1, 2, 3, 4, 5, 10, θα πάρεις και αυτή την αντιβίωση. Πάω μετά από ένα μήνα στο γιατρό πάλι, μου λέει ο γιατρός, έκανες αυτό το οποίο σου είπα. Όχι, δεν το έκανα, αλλά θέλω να γίνω υγιής. Μα πώς θα γίνεις υγιής, αφού σου είπα να κάνεις κάποια πράγματα. Πώς θα γίνεις υγιής, υπάρχει μια συνταγή. Δεν γίνεται. Και πολλές φορές, αδελφοί, έτσι περπατάμε. Με αυτόν τον τρόπο. Θέλω, Κύριε. Θέλω, Κύριε. Αλλά στην πραγματικότητα το περπάτημά μας, η ζωή μας και οι πράξεις μας δείχνουν διαφορετικά πράγματα. Και ευχαριστούμε, αδελφοί, τον Κύριο, γιατί έρχεται μέσα από το Λόγο Του, καθώς τον τελευταίο καιρό, έτσι όταν διαβάζω, αδελφοί, το Λόγο του Θεού, δεν ξέρω, ο Κύριος κάνει χάρη και ειδικά σε μερικές καταστάσεις μπαίνω μέσα στο Λόγο του Θεού, μέσα στην κατάσταση. Πριν 1,5 μήνα, περίπου 2, που είχα αρρωστήσει και έμεινα σπίτι και διάβαζα το Λόγο του Θεού, διάβαζα τον Ιησού του Ναβί και έμπαινα μέσα στην κατάσταση αυτή την οποία βρισκόταν ο Ιησούς του Ναβί. Με το λαό εκεί πέρα, με την θάλασσα, με το που άνοιξε, με όλα αυτά τα οποία ζούσαν. Είναι θαυμαστά πράγματα. Δεν είναι πράγματα τα οποία απλά τα διαβάζουμε, είναι πράγματα τα οποία ενεργούν και σήμερα στον άνθρωπο. Είναι πράγματα τα οποία είναι ενεργά, τα οποία τα νιώθει ο άνθρωπος. Γι' αυτό διαβάζει το Λόγο του Θεού. Γι' αυτό είναι ενεργός ο Λόγος του Θεού. Είναι αυτός ο οποίος μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας. Δεν μπορεί ο άνθρωπος του Θεού να περπατάει σαν οποιονδήποτε έξω μέσα στον κόσμο, να έχει την ίδια θλίψη, να έχει αυτά τα οποία έχει έξω ο κόσμος, την ίδια στεναχώρια, την ίδια κατήφια στην καθημερινότητά του και όλο αυτό το οποίο βιώνει ο κόσμος, το βιώνει και ο άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα στην Εκκλησία, ο οποίος έχει το Θεό. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν μπορώ να λέω ότι θέλω το Θεό μέσα στη ζωή μου, αλλά να μην απολαμβάνω τίποτα από αυτά τα οποία έχει ο Θεός. Δεν γίνεται. Και ακούσαμε, αδελφοί, και προχθές, έτσι έβαλε ο Θεός στην καρδιά του αδελφού του Γιάννη που είπε κάποια πράγματα. Αδελφοί, δεν ξέρω, πιστεύω όλοι μας λαχταρούμε να ακούσουμε πάλι ύμνους σε πνεύματι. Πρέπει να λαχταρούμε. Αν δεν λαχταρούμε, κάτι δεν πάει καλά. Τα γράφει μέσα Λόγος του Θεού. Τα βλέπανε οι αδελφοί παλιότερα πολύ συχνά, συνεχώς. Αλλά τώρα εμείς σήμερα δεν απολαμβάνουμε αυτά τα οποία γινόντουσαν. Γιατί? Θέλουμε? Ή αν θέλουμε, ποιος φταίει τότε? Εγώ θέλω, αλλά ο Κύριος δεν το κάνει? Όχι. Κάτι κάνουμε λάθος. Θέλω, αλλά δεν πράττω. Δεν κάνω τις πράξεις τις οποίες θέλει ο Κύριος. Δεν το δείχνω το θέλω μου. Ο Κύριος θέλει να δει το έμπρακτο, την πράξη, αδελφοί. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε μέσα στη ζωή μας. Όπως σε εμάς δεν μας αρκεί τα παιδιά μας να μας λένε «Σ' αγαπώ, μπαμπά, σ' αγαπώ, μπαμπά, σ' αγαπώ, μπαμπά». Εντάξει, ωραίο είναι το «σ' αγαπώ». Αλλά αφού με αγαπάς, δείξτε μου. Όταν με βλέπεις μόνο μου, μην είναι μαζί μου, να μου κάνεις παρέα, γιατί με αγαπάς, δεν θέλεις να στεναχωριέμαι. Όταν έρθει κάτι το οποίο διαφωνούμε μέσα στο σπίτι, κάτι το οποίο θες να σου πάρω και σου λέω και δεν θα στο πάρω, γιατί αυτό είναι το καλό σου. Μην μου πεις «Α, ωραίος μπαμπάς είσαι, είσαι κακός μπαμπάς, δεν σε θέλω». Ποια είναι η αγάπη? Δείξτε μου με πράξεις. Να σου πω όχι και να μου δείξεις ότι με αγαπάς. Όχι στα ναι, όχι μόνο στα καλά, αλλά σε όλα. Και καθώς έκανα αυτή την ερώτηση, αδελφοί, εδώ ο Κύριος αυτόν τον άνθρωπο του λέει «Θέλεις να γίνεις υγιής?» Και απεκρίθη, λέει αυτός «Κύριε, άνθρωπο δεν έχω δει να με βάλει στην κολυμβήθρα, όταν ταραχθεί το είδωρ ενώ δεν έρχομαι, εγώ άλλος προημού κατεβαίνει». Και πολλές φορές, αδελφοί, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι έχουμε στο μυαλό μας αυτός ο άνθρωπος 38 χρόνια ότι θα βρίσκομαι εδώ, είχε την ελπίδα ότι θα μπει μέσα, αλλά είχε ένα σχέδιο στο μυαλό του. Κάποιος θα με πιάσει κάποια στιγμή, κάποιος θα με λυπηθεί, να απλώσει τα χέρια του, να με σηκώσει, να με ρίξει μέσα.
Αυτό ήταν αυτό, πιστεύω, που είχε στο μυαλό του. Αλλά πόσο διαφορετικό είναι το σχέδιο του Θεού, αδελφοί. Πόσο διαφορετικά είναι πολλές φορές τα σχέδια του Θεού μέσα στη ζωή μας και εμείς έχουμε κλειδώσει εκεί σε μια κατάσταση, σε ένα πράγμα και λέμε έτσι θα γίνει. Έτσι θα έρθει ο Θεός να μας ευλογήσει. Και προσπαθούμε πολλές φορές να κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, να κάνουμε εκείνο το απόγευμα, να κάνουμε εκείνο το βράδυ, να ξανακάνουμε αυτό, να ξανακάνουμε το άλλο. Μήπως να το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Και ο Θεός μπορεί να έχει ένα πολύ διαφορετικό σχέδιο. Αλλά αν δεν πάμε μπροστά στον Κύριο να πούμε Κύριε, τι είναι αυτό που θες να κάνω. Και αν δεν δείξουμε έμπρακτα ότι πραγματικά θέλουμε, πώς θα γίνει. Και πολλές φορές το σχέδιο του Θεού είναι πολύ διαφορετικό από αυτό το οποίο έχει ο άνθρωπος. Πάρα πολύ διαφορετικό. Και με πάρα πολύ απλό τρόπο λέγει προς αυτόν ο Ιησούς, εγέρθητη, σήκωσαν τον κράβατόν σου και περιπάτη. Και ευθύς έγινε ο άνθρωπος υγιής και σήκωσε τον κράβατον αυτού και περιεπάτη. Δεν ξέρω πώς φαντάζεσαι ή πώς φαντάζομαι τη λύση του προβλήματος. Δεν ξέρω πώς φανταζόμαστε ότι θα έρθει ο Κύριος, αδελφοί, να ανατρέψει όλη αυτή την κατάσταση που πολλές φορές όλοι την αντιλαμβανόμαστε ότι πρέπει να γίνει μια ανατροπή, πρέπει να γίνει μια αναζωπήρωση, πρέπει να γίνει όλο αυτό. Δεν ξέρω πώς το φανταζόμαστε. Αλλά σκέψου ότι μπορεί ο Θεός να έχει ένα πολύ διαφορετικό τρόπο από αυτό που φαντάζεσαι. Ας αφαιθούμε, αδελφοί, στα χέρια του Θεού. Δεν μας ανήκει εμάς ο τρόπος. Εμάς μας ανήκει το να αφαιθούμε στα χέρια του Θεού, το να ταπεινωθούμε, το να πούμε Κύριε δεν μπορούμε, δεν τα καταφέρνουμε, είμαστε λίγοι, είμαστε μικροί. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι εμείς. Κάντο εσύ σε παρακαλώ. Ο λόγος που ενεργούσε ο Κύριος και ο λόγος που θέλει να ενεργήσει ο Κύριος και αυτό το οποίο θέλει να κάνει ο Κύριος θα το κάνει ο ίδιος. Και ο λόγος που ενεργούσε ο Κύριος είναι γιατί φαινόταν εκείνος, όχι ο άνθρωπος. Εάν ο άνθρωπος πολλές φορές θέλει να φανεί, ο Κύριος δεν μπορεί να φανεί. Όχι γιατί ο άνθρωπος είναι μεγαλύτερος από τον Θεό, αλλά γιατί ο Κύριος δεν παραβαίνει το θέλω του ανθρώπου. Και αν ο άνθρωπος έχει μέσα στην καρδιά του ότι θέλουμε πολλές φορές παραπάνω από αυτό το οποίο πρέπει, ο Θεός δεν μπορεί να κάνει αυτό το οποίο θέλει. Θα μου πεις δηλαδή, θέλουμε εμείς να... Όχι, δεν πάει να πει αυτό, αλλά αν θέλουμε, αδελφοί, πρέπει να το δείξουμε. Και ο άνθρωπος που θέλει, ξέρει να ταπεινώνεται, ξέρει να τσαλακώνεται, ξέρει να ζητάει συγγνώμη, ξέρει να επιστρέφει, ξέρει να κάνει το θέλημα του Θεού μέσα στη ζωή του και ξέρει να υπακούει το Λόγο του Θεού. Εμείς σήμερα διαβάζουμε, αδελφοί, απλές ιστοριούλες, αλλά το να πεις έναν άνθρωπο, όπως ήταν τότε ο Νεεμάν ο στρατηγός, να του πεις πήγαινε στον Ιορδάνη ποταμό 7 φορές να βοτυχτείς, ήταν κάτι απίστευτο. Γι' αυτό και αυτός ο άνθρωπος στην αρχή αντέδρασε. Και δεν είναι παράλογο το ότι αντέδρασε, δεν είναι κάτι αφύσικο. Σε έναν άνθρωπο με τόσο μεγάλη εξουσία που έκανε τόσο κόπο, που περπάτησε τόσο πολύ, έφτασε μέχρι έξω από το σπίτι, δεν βγήκε καν έξω από το σπίτι ο Ελισέ. Να του κάνει μια τιμή, είστε ο στρατηγός. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν ήταν εύκολο εκείνη τη στιγμή να διαχειριστεί αυτό το οποίο του συνέβη και να του πει πήγαινε 7 φορές να κάνεις αυτό. Αλλά τι ήταν αυτό? Ήταν η υπακοή στο Λόγο. Υπήκουσε στο Λόγο του Θεού. Έκανε αυτό το οποίο του είπε ο Θεός. 7 φορές. 7 φορές. Δηλαδή συγκεκριμένα πρέπει να πάω να κάνω όλο αυτό το οποίο μου λέει ο Θεός. Και πολλές φορές αυτό που καταλαβαίνω, αδελφοί, είναι ότι τα παρατάμε τη δεύτερη, την τρίτη, την τέταρτη, την πέμπτη, ακόμα και στην έκτη, άμα φτάσουμε φορά και τα παρατήσουμε, πάει. Το χάσαμε. Και αυτό που καταλαβαίνω πολλές φορές είναι ότι τα παρατάμε εκεί μέχρι να φτάσουμε στο να πάρουμε αυτό το οποίο θέλει ο Θεός. Ξεκινάμε και λέμε, Κύριε, θα πάω να το κάνω. Θα βουδεχτώ μία φορά. Το κάνουμε μία φορά, δεύτερη φορά, τρίτη φορά. Και λέμε, εντάξει, τώρα θα συνεχίσουμε και τέταρτη και πέμπτη και τα παρατάμε. Γιατί τα παρατάμε, αδελφοί? Να συνεχίσουμε, να αγωνιστούμε. Να λάβουμε αυτά τα οποία έχει ο Κύριος έτοιμα. Γιατί ο Κύριος τα έχει έτοιμα για μας. Αμήν, αδελφοί, ο Κύριος να μας ευλογήσει και να μας αξιώσει μια μέρα να βρεθούμε όλοι μαζί στον ουρανό. Αμήν. Δόξα στον Κύριο. Να ανοίξουμε έτσι, να συνεχίσουμε την υπόλοιπη ώρα και να πάμε στις πράξεις των Αποστόλων, που είναι το κεφάλαιο του Ζήτα, είναι
στο Ζ κεφάλαιο, θα διαβάσω από το 54, είναι σελίδα 968. Θα διαβάσω λίγα εδάφια από την περίπτωση του Στέφανου, του Πρωτομάρτυρα. Λέει στο 54: «Ακούσατε δε ταύτα κατέκοπτον τας καρδίας αυτών και έτριζον τους οδόντας κατά αυτού. Ο δε Στέφανος πλήρης ον πνεύματος Αγίου, ατενίσας εις των ουρανών, είδε την δόξα του Θεού και τον Ιησούν ιστάμενον εκ δεξιών του Θεού. Και είπε: Ιδού θεωρώ τους ουρανούς ανεωγμένους και τον Υιόν του ανθρώπου ιστάμενον εκ δεξιών του Θεού. Τότε φωνάξαντες με τα φωνής μεγάλης έφραξαν τα ότα αυτών και όρμησαν ομοθυμαδών επ' αυτών και εκβαλώντες έξω της πόλεως ελιθοβόλουν και οι μάρτυρες επέθεσα τα ημάτιαν αυτών εις τους πόδας νεανίου τινός ονομαζομένου Σαύλου και ελιθοβόλουν τον Στέφανον επικαλούμενον και λέγοντα: Κύριε Ιησού, δέξε το πνεύμα μου. Και γονατίσας εφώναξε με τα φωνής μεγάλης: Κύριε, μη λογαριάσεις εις αυτούς την αμαρτίαν ταύτη. Και τούτο υπόν εκοιμήθη. Δόξα στον Κύριο για τα λόγια του που μας δίνει. Και βλέπουμε εδώ έναν άνθρωπο, τον Στέφανο, ο οποίος είχε χειροτονηθεί διάκονος μέσα στην Εκκλησία με άλλους 6 και βλέπουμε πως ο Θεός, αδερφοί, πως με τον Στέφανο και με τον Φίλιππο που ήταν διάκονοι και υπηρετούσαν τον Κύριο, τους εκλέξανε να διακονούν στις τραπέζες και βλέπουμε πως ο Θεός τους χρησιμοποιούσε. Ο Φίλιππας ήταν Ευαγγελιστής. Εδώ ο Στέφανος είχε σοφία. Ήταν πληρωμένος πάντοτε με Πνεύμα Άγιο. Κανένας δεν μπορούσε να αντισταθεί στο πνεύμα, αδερφοί, με το οποίο λαλούσε ο Στέφανος. Και βλέπουμε τώρα εδώ, καθώς λέει τους έλεξε πολύ αυστηρά, τους είπε σκληροτράχυλους, τους είπε απερίτιμητους. Και καταλαβαίνετε τώρα πόσο ένας άνθρωπος να έχει αυτή την παρησία, αδερφοί. Και πολλές φορές πρέπει να έχουμε αυτή την παρησία, να ελέγχουμε και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Αν να μην το πω, μην στεναχωρέσω. Εδώ όμως βλέπετε ο Στέφανος δεν έχει, αδερφοί, ένα πνεύμα έτσι, δεν θα μιλήσω, να τα έχουμε καλά με όλους, να λέμε και ένα γεια. Εδώ, αδερφοί μου αγαπητοί, ο Στέφανος εξιστορεί όλο το γένος από τον Αβραάμ μέχρι τον Ιησού Χριστό. Τους αναλύει μέσα σε ένα γρήγορο πέρασμα από το Λόγο του Θεού και τους είπε ορισμένα πράγματα τα οποία ήταν η αλήθεια. Και βλέπουμε εδώ πέρα, μόλις ακούσανε τον Απόστολο τον Στέφανο να τους μιλάει και να τους λέει σκληροτράχυλους και απερίτιμους στην καρδία, εσείς πάντοτε αντιφέρεστε κατά του Πνεύματος του Αγίου, δεν μπορούσε να το δεχτεί η καρδιά τους. Και μας λέει εδώ, ακούσατε, λέει, ταύτα, τι κάναν? Κλείσανε, λέει εδώ πέρα, ακούσατε, λέει, ταύτα, κατέκοπτον τας καρδίας αυτών και έτριζον τους οδόντας αυτών. Ο δε Στέφανος πλήρης ον πνεύματος Αγίου ατενίσας εις τον ουρανό. Βλέπετε, δεν σταματάει ο άνθρωπος του Θεού, αδερφοί, δεν σταματάει. Να ξέρετε, όταν έχεις παρησία να πεις την αλήθεια, να πεις το Λόγο του Θεού, ο Θεός θα σε ευωδώσει, είναι μαζί σου ο Θεός.
Και ξέρετε πολλές φορές, και αυτό το παρατηρώ πολλές φορές, πως από τη στιγμή που θα σταματήσεις να κάνεις τη δουλειά που σου αναθέτει ο Κύριος, θα σταματήσει και ο Θεός να είναι μαζί σου. Γιατί θέλεις να κάνεις αυτό το οποίο θέλουν οι άλλοι. Μη μιλάς, μη λες τίποτα, μην ασχολείσαι. Πρέπει όμως να κάνουμε αυτό το οποίο κάνει εδώ ο Στέφανος. Είναι, αδερφοί, δοσμένος στον Θεό. Είναι πλήρης, λέει, πνεύματος, μας λέει εδώ ο λόγος του Κυρίου. Πλήρης πνεύματος Αγίου, και ατένισε στον ουρανό. Κοίταξε στον ουρανό και τι είδε? Είδε τον Θεό. Αλλά δεν είδε μόνο τον Θεό, αλλά είδε, λέει, και τον Ιησού Χριστό, όπως λέει εδώ ο λόγος του Κυρίου, ιστάμενο στα δεξιά του Θεού. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να το δει κανένας. Δεν μπορούσαν οι άνθρωποι να καταλάβουν τι ακριβώς γίνεται. Ο Ιησούς Χριστός είναι στα δεξιά του Πατέρα. Κάθεται δίπλα του. Αυτά τα βλέπουν μόνο οι πιστοί. Μόνο οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έχουν γνωρίσει, έχουν ασπαστεί, αναγνωρίζουν ποιος είναι ο Χριστός, τι έκανε ο Χριστός, γιατί ήρθε ο Χριστός, σε αυτούς φανερώνεται ο Κύριος. Δεν φανερώνεται στο πλήθος. Αν δεν τον επικαλεστείς, εάν δεν τον πιστέψεις, δεν θα σου φανερωθεί ο Θεός. Και ο Στέφανος, εδώ, αδελφοί μου αγαπητοί, βλέπει μήπως κάνει λάθος. Και εδώ η περιγραφή λέει πως είδε, λέει, τον Θεό και είδε τον Ιησού Χριστό να είναι στα δεξιά. Αυτό, αδελφοί μου αγαπητοί, δεν το σηκώνουνε οι άνθρωποι. Και αν έχεις κάνει έτσι ομολογία σε ανθρώπους οι οποίοι είναι φανατικοί με τη θρησκεία τους, δεν το σηκώνουν αυτό. Δεν μπορούν να σηκώσουν να τους πεις πράγματα τα οποία τους φέρνεις αντίθετα από αυτά τα οποία λέει η Εκκλησία. Λέει το καταστατικό τους, το πιστεύω τους. Δεν μπορούν να το σηκώσουν. Δεν μπορούν να πιστέψουν τώρα πως ο Στέφανος βλέπει τον Χριστό να είναι στα δεξιά. Δεν μπορούν να το σηκώσουμε. Και μας λέει εδώ ο λόγος του Κυρίου, και είπε, λέει, θεωρώ, λέει, τους ουρανούς ανοιγμένους και τον Υιόν του ανθρώπου ιστάμενο εκ δεξιών του Θεού. Άνοιξε ο ουρανός. Μπορεί να τον ανοίξει οποιοσδήποτε, αδερφοί, τον ουρανό. Τον ουρανό τον ανοίγουν μόνο οι άνθρωποι του Θεού, τα παιδιά του Θεού, αυτοί οι οποίοι είναι καθαρισμένοι, είναι λουσμένοι, αυτοί οι οποίοι έχουν δώσει την καρδιά τους, αυτοί οι οποίοι προσμένουν να έρθει ο Κύριος, σε αυτούς ανοίγει ο Κύριος τον ουρανό. Πόσοι υπάρχουν μάρτυρες σε αυτή την ομολογία? Πώς είναι αυτοί οι οποίοι έχουν ομολογήσει πως είδανε τον ουρανό? Και πρέπει να χαιρόμαστε όταν ο Θεός μας φανερώνει, μας δείχνει κάτι τέτοιο σε κάποιος αδερφός που μας ομολογεί, και αισθάνεται πως ο Θεός τον πήρε και του έδειξε κάποια πράγματα. Όπως και ο Απόστολος Παύλος, ο οποίος προσπαθεί να κρατήσει τον εαυτό του, αδερφή, αλλά βλέπουμε πως επήγε, μας λέει ο λόγος του Κύριου, μέχρι τρίτου ουρανού. Ο Στέφανος όμως βλέπει τον ουρανό ανοιγμένο. Βλέπει όλα. Ο Απόστολος Παύλος πήγε, λέει, μέχρι τρίτο ουρανού. Τώρα δεν ξέρει βέβαια, λέει, πως μεταφέρθηκε εκεί, πως ήτανε, αν ήταν δηλαδή με αυτό το σώμα το οποίο είχε, ή το μετέφερε ο Θεός με άλλο σώμα. Αλλά, αδέλφια μου αγαπητά, μας μιλάει ο Θεός και έχουμε καλές ομολογίες, καλές μαρτυρίες
καλές φανερώσεις που μας δίνει το Πνεύμα το Άγιο και μας δείχνει, αδελφοί, πως ο Θεός είναι ένας. Και πρέπει να έχουμε αυτό το θάρρος, όπως βλέπουμε εδώ, που έχει και αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος είδε, λέει, τον ουρανό ανοιγμένο και τον Χριστό, τον Υιό, λέει, του ανθρώπου ιστάμενο στα δεξιά του Θεού. Αυτό ήτανε, για αυτούς τι ήτανε? Ήταν μια μαχαιριά. Εσείς, λέει, το δίκαιο τον εσταυρώσατε, τον ταλαιπωρήσατε, ήρθε να αναγγείλει, να φωνάξει στον κόσμο, να κηρύξει, και εσείς τον πολεμήσατε. Με ψευδομάρτυρες κοιτάγανε να τον θανατώσουν. Και εδώ με το Στέφανο, αδερφοί, με ψεύτικα πράγματα. Το χριστιανό, αδερφοί μου αγαπητοί, με ψεύτικα πράγματα. Με πράγματα τα οποία δεν αντιστοιχούν στην αλήθεια. Τον είδα και έκανε αυτό. Τον είδα και είπε αυτό. Δεν μπορείς να λες. Δεν μπορούμε να λέμε έτσι για κάποιον τον οποίον ο Θεός τον έχει αναγεννήσει, τον έχει βαπτίσει με Πνεύμα Άγιο, συμμαρτυρεί μαζί του, με την πορεία του, με τα χρόνια του. Δεν μπορεί να λέει κάποιος δεν είναι έτσι, δεν περπατάει καλά, είπε αυτό, έκανε αυτό. Δεν μπορούμε να κατηγορούμε κανέναν. Δεν προβληματίζεται όμως ο άνθρωπος, αδελφοί. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει θρησκεία δεν προβληματίζεται. Αυτό λέει. Είχα κάποιους οι οποίοι μαζευόμαστε και συζητάγαμε και λέγαμε για τα πράγματα του Θεού. Αδελφοί μου αγαπητοί, μόλις συζητάγαμε και λέγαμε αυτά τα οποία είναι η Εκκλησία η δικιά μας εδώ δεν κηρύττει άλλα πράγματα εκτός από αυτά τα οποία λέει εδώ ο λόγος του, το Ευαγγέλιο. Βλέπεις έναν πόλεμο και αυτός και εκείνος και ο άλλος δεν μιλάει για κανέναν. Αυτόν που μου μιλάς εσύ το μιλάει. Αδερφοί αγαπητοί, αυτό το βιβλίο είναι αρκετό για όλους μας, για τον καθέναν μας. Είναι αρκετό να μας βοηθήσει, να μας καθοδηγήσει και να μας πάει στον προορισμό μας. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Δεν χρειάζεται να πάρουμε κάποιο άλλο βιβλιαράκι, δηλαδή για να το προσθέσουμε εδώ για να μας καλύψει. Εδώ υπάρχουν ορισμένα πράγματα μέσα. Ο Ιωάννης λέει πως είναι και άλλα πολλά, τα οποία δεν έχουν γραφτεί. Αλλά όμως τι είναι? Τι είναι? Ό,τι να είναι? Ό,τι θέλει ο καθένας? Ό,τι θέλει προσθέτει? Δεν μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις εσύ ή ό,τι θέλω εγώ. Υπάρχει ο λόγος. Εδώ, το Ευαγγέλιο. Έχει σφραγιστεί, αδερφοί. Το σφράγισε ο Κύριος και με αυτό βαδίζουμε και με αυτό περπατάμε. Έχει μέσα λάθος ο λόγος του Θεού? Έχει κάποιο λάθος? Λάθη δεν έχει ο λόγος του Θεού, αδερφοί. Δεν έχει λάθη. Είναι αρκετό αυτό το οποίο έχουμε εδώ να μας πάει εκεί που θέλουμε. Δηλαδή φτάνει να μας πάει στην πορεία μας. Αρκετό είναι, έχει όλα τα θρεφτικά ο λόγος του Θεού, το να μας ταΐσει, να μας ποτίσει και να φτάσουμε εκεί που θέλουμε και έχουμε βάλει στόχο όλοι να τερματίσουμε. Έτσι και τώρα εδώ ο Στέφανος τους λέει πως βλέπει τον ουρανό ανοιχτό, γιατί να προβληματίζουν, μήπως λέει αλήθεια αυτός ο άνθρωπος, μήπως είναι έτσι? Μας λέει ο λόγος του Κυρίου, έφραξαν, λέει, τα ότα, τα έκλεισαν τα αυτιά τους. Δεν θέλουν να ακούσουν για τον Χριστό.
Δεν θέλουν να ακούσουν για το Ευαγγέλιο, δεν θέλουν να ακούσουν για τη σωτηρία. Δεν θέλουν να ακούσουν τι έκανε ο Χριστός. Θέλουν να πάνε από άλλον δρόμο. Αδερφοί αγαπητοί, ένας είναι ο δρόμος. Έτσι δεν λέει ο ίδιος ο Κύριος, λέει ένας είναι ο δρόμος. Εγώ, λέει, είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Πού να πας? Από πού να πας? Δεν μπορείς να πας από κάπου αλλού. Να κάνω μια παράγκαψη δεν πάει πουθενά. Η παράγκαψη σε βγάζει έξω από το Λόγο του Θεού. Πρέπει να ξαναγυρίσεις πίσω. Όπου και να πας είναι αδιέξοδο. Μόνο ο Λόγος του Θεού έχει έξοδο, αδερφοί. Διέξοδο στα ό,τι περνάμε, ό,τι κάνουμε, έχει μόνο ο Λόγος του Θεού. Δεν έχει δεν άλλο. Και εδώ μας λέει εδώ ο Λόγος του Κυρίου, έφραξα, λέει, τα ότα, λέει, και όρμησαν ομοθυμαδών. Πώς ήταν εκεί? Ομοθυμαδών. Θα πεις για τη θρησκεία μας. Και εμείς εκεί πιστεύουμε και τι είναι αυτά που μας φέρνεις. Δεν εξετάζει καθόλου, αδερφοί, ο άνθρωπος. Δεν εξετάζει αν αυτό το οποίο κρατάει, αν αυτό το οποίο έχει, είναι από τον Θεό. Δεν το εξετάζει. Ξέρετε, έτσι βρήκαμε. Έτσι λένε τώρα κι αυτοί. Έτσι τα βρήκαμε. Ναι, αλλά για δες λίγο. Για να δεις πώς είναι τα πράγματα, πώς ξεκίνησε, ποιος είναι ο Χριστός. Και μας λέει εδώ ο Λόγος του Κύριου, όρμησα, λέει, ομοθυμαδών. Και εκβαλώτες, λέει, έξω της πόλεως ελιθοβόλου. Άρχισε, πετάνε πέτρες. Να ρίχνουν πέτρες πάνω στο παιδί του Θεού. Σε αυτόν τον οποίο ομολογεί. Μα πού είναι ο Θεός? Δεν κάνει κάτι ο Θεός? Γιατί δεν επεμβαίνει τώρα ο Θεός που είμαι δίκαιος και μιλάω? Για φανταστείτε να καθόμαστε να σκεφτούμε, αδερφοί αγαπητοί, τώρα που περνάω αυτά και περπατάω καλά, ο Θεός θα με βοηθήσει. Δεν το βοηθάει. Αλλά όμως συμμαρτυρεί πως είναι μαζί του. Του φανερώνει πως είναι μαζί του. Οι άλλοι δεν βλέπουν τίποτα. Εξιστορεί ακριβώς τι βλέπει, πώς είναι τα πράγματα. Και αυτά όμως, αδελφοί μου αγαπητοί, αν δεν πάθανε ο Στέφανος, δεν θα είχαμε αυτή την ομολογία αυτή. Έπαθε ο Στέφανος για να δούμε εμείς. Επέτρεψε ο Κύριος, δεν τον άφησε έτσι. Ξέρεις τι να βλέπεις τον Κύριο? Ξέρεις να βλέπεις τον Κύριο στο θρόνο του, στον ουρανό, που με αυτό το σώμα δεν μπορείς να τον δεις? Και να βλέπεις τον Κύριο όπως μας λέει εδώ ο Λόγος του Κυρίου. Και τον έβγαλαν, λέει, έξω όπως και τον Κύριο. Τον βγάλαν έξω από την πόλη. Να μην αμαρτήσουμε, όχι μέσα εδώ, όχι μέσα στην Ιερουσαλήμ, να τον βγάλουμε έξω. Έτσι και τον Στέφανο. Έτσι και τον Ιω και πολλούς άλλους. Τους βγάζαν έξω. Κάνουν το θέλημα του Θεού αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι αισθάνονται όπως κάνουν το θέλημα του Θεού. Ως αυτός ο οποίος τώρα τον λιθοβολούμε είναι αμαρτωλός. Φύγει αυτά τα οποία πιστεύουμε. Τα ήθη και έθιμα. Τις παραδόσεις μας. Ποιες παραδόσεις μας? Ποιες παραδόσεις μας, αδερφοί? Έτσι τα βρήκαμε. Τι βρήκαμε? Όλα αλλάξανε. Πότε αλλάξανε? Η Εκκλησία μετά από τον 4ο αιώνα, στον 4ο αιώνα, σταμάτησε ο διωγμός. Μέχρι το 311-313 όλα τακτοποιηθήκανε. Η Εκκλησία έγινε ένα με την πολιτική. Εισχωρήσανε όλοι. Όλα πήγανε καλά. Τέρμα οι διωγμοί. Δεν κυνηγάμε τώρα τους χριστιανούς. Είναι τέρμα.
Από τότε, αδελφοί μου αγαπητοί, που δεν υπήρχαν ομολογίες και μαρτυρίες, άλλαξε να αλλάζει το Ευαγγέλιο. Άλλαξε. Σταμάτησε ο διωγμός. Δεν υπήρχε κανένας. Αλλά πιο μπροστά τους ρίχναν στα λιοντάρια, τους αλείπαμε πίσω. Υποφέραν. Σταμάτησε ο διωγμός. Δεν υπήρχε κανένας να ομολογήσει. Ήταν ωραία. Ελεύθερα να λατρεύεις. Ελεύθερα λάτρευε τον Κύριο. Πώς να τον λατρεύεις? Πώς να τον λατρεύεις ελεύθερα έτσι τον Κύριο? Μπορείς να τον λατρεύεις έτσι ελεύθερα? Όπως θέλεις εσύ και όπως θέλω εγώ. Θεός είναι πνεύμα και οι προσκυνούντες, λέει, αυτό είναι πνεύματι και αληθεία πρέπει να προσκυνούμε. Και δεν υπήρχε, αδελφοί, από τότε που σταμάτησε ο διωγμός, όπως λένε και οι άνθρωποι, ζάχαρη ήταν για όλους. Ωραία, τώρα και τι έγινε? Έπεσε η πλάνη. Μπήκε το ένα, μπήκε το άλλο. Άρχισε να βαφτίσουν τα παιδιά μικρά. Καθιερώσανε δηλαδή το βάπτισμα, το βαφτίσουν μικρό. Και βρίσκουν και τον τρόπο και τη διδασκαλία τους να τα βάλουν εκεί που θέλουν. Να τα τοποθετήσουν και άμα πεθάνει. Και αν πεθάνει. Και αν πεθάνει, πού θα πάει? Στον Κύριο θα πάει, έτσι δεν είναι? Και μπήκανε οι πλάνες, αδελφοί, και άλλα πολλά μέσα, τα οποία, αδελφοί μου αγαπητοί, οι άνθρωποι, σταμάτησε ο διωγμός, το ένα πόδι πάνω στο άλλο. Ωραία, περνάμε. Εδώ όμως, αδελφοί μου αγαπητοί, βλέπουμε πως η Εκκλησία περνάει, έχουμε γεγονότα, θλιβερά δηλαδή για την εποχή εκείνη. Ξαφνικά παίρνουν τον Ιάκωβο, τον θανατώνουν. Αφού είδε και άρεσε στο λαό, να κάνουμε και κάτι άλλο. Ποιους όμως παίρνουνε? Δεν παίρνουν αυτούς οι οποίοι είναι μέσα στο σύστημα. Ποιους παίρνουν? Αυτούς οι οποίοι ομολογούν Χριστό. Αυτοί οι οποίοι κηρύττουν το Ευαγγέλιο. Αυτοί οι οποίοι λένε πως ο Ιησούς Χριστός είναι βασιλιάς. Αυτοί οι οποίοι λένε πως περιμένουμε να έρθει ο Χριστός να μας πάρει. Αυτούς κυνηγάνε. Αυτούς ρίχνουν στα λιοντάρια. Αλλά όμως κανένας, αδελφοί αγαπητοί, δεν γύρισε πίσω. Δεν άλλαξε την πίστη του. Έτσι και όπως το βλέπουμε τώρα εδώ, ο λόγος του Κυρίου λέει πως τον ελιθοβόλουν, λέει, και οι μάρτυρες, λέει, επέθεσε τα ημάτια, λέει, αυτόν επί τους πόδας νεανίου ονομαζομένου Σαύλου. Τα βάλανε τα ρούχα και τα φύλαγε. Ποιος? Ο Παύλος. Έτσι όπως λέει εδώ ο λόγος του Κύριου, Σαύλου, λέει. Ο Σαύλος, ο οποίος ήταν ο Απόστολος Παύλος. Μικρός ήτανε, πιτσιρίκος ήτανε τότε, αδερφοί, και αυτός φύλαγε, λέει, τα ρούχα. Αλλά και ο Απόστολος ο Παύλος ο ίδιος λέει πως ήταν σύμφωνος κι αυτός. Αλλά επειδή ήταν παιδί δεν είχε έτσι τη δύναμη αυτή να κάνει κι αυτός αυτό το οποίο κάνανε οι άλλοι, αλλά ήταν σύμφωνος. Να τον θανατώσετε. Και εγώ συμφωνώ. Μας θίγει, μας χαλάει τη θρησκεία μας. Και μας λέει εδώ ο λόγος του Κυρίου, αδερφοί, και λιθοβόλου, λέει, το Στέφανο επικαλούμενο και λέγοντα, Κύριε Ιησού, δέξου το πνεύμα μου. Βλέπει πως σταματάνε όλα τώρα, πως τελειώνουνε. Δέξου, λέει, το πνεύμα μου. Και μας λέει εδώ ο λόγος του Κυρίου, ατενή σας, λέει, εφώναξε με τα φωνής μεγάλης. Αδερφοί αγαπητοί, ο Στέφανος προτού φύγει, κοιτάει να τακτοποιήσει την καρδιά του, γιατί πολλές φορές μπορεί να έχεις δίκιο, αλλά ψάχνεις να το βρεις αλλιώς το δίκιο σου και να το χάνεις.
Εδώ όμως μας λέει εδώ ο λόγος του Κυρίου, ο Στέφανος προτού φύγει προσευχήθηκε για αυτούς τους ανθρώπους. Λέει και γονατίζας εφώναξε με τα φωνής μεγάλης, Κύριε μη λογαριάζεις σε αυτούς την αμαρτία ταύτη. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ τους. Μην το λογαριάζεις αυτό που μου κάνανε. Την πέτρα αυτή που έφεγα και από τον έναν και από τον άλλον και όλα αυτά τα οποία μου είπανε. Σε παρακαλώ. Αδερφοί αγαπητοί, έχει καλό πνεύμα. Έχει το πνεύμα του Χριστού. Εδώ μη λογαριάσεις. Και ο Ιησούς Χριστός επάνω στο σταυρό, προτού φύγει αδερφοί, τι έκανε? Πάτερ, λέει, συγχώρεσέ τους, γιατί δεν ξέρουν τι κάνουν. Λίγο πρωτού φύγει. Και εδώ ο Στέφανος λίγο πρωτού φύγει. Πριν να αναχωρήσει. Αδερφοί, όσο είσαι πάνω σε αυτό το σώμα και είσαι ζωντανός, πρέπει να μάθεις να συγχωρείς. Δεν μπορείς να συγχωρέσεις μετά. Σήμερα οι άνθρωποι προσπαθούν να συγχωρέσει αυτός ο οποίος έφυγε, φτιάχνοντας ένα δίσκο με κόλληβα και τα πάει για να τον συγχωρέσει ο Θεός. Αλίμονο. Να είμαι ο μεγαλύτερος, ο πιο άδικος, ο πιο αμαρτωλός και να μου φτιάξουν ένα ταψάκι με κόλληβα και ο Θεός να με συγχωρέσει. Δεν είναι, αδερφοί, κουτό αυτό το οποίο σήμερα βλέπουμε. Ο Λόγος του Θεού λέει άπαξ και αποθάνωση μετά τούτο είναι κρίση. Έτσι και φύγει ο άνθρωπος, κλείσει τα μάτια του και αυτό το σκήνομα μείνει εδώ, τελείωσαν. Δεν υπάρχει. Ό,τι έσπηρε ο άνθρωπος θα θερήσει. Γι' αυτό και ο Στέφανος, αδελφοί, προτού φύγει, θέλει να παραδώσει την καρδιά του στον Κύριο καθαρή. Να την παραδώσουμε καθαρή, αδελφοί, να είναι καθαρή η καρδιά μας, να μην έχουμε με κανέναν τίποτα. Δεν ξέρεις. Ξέρεις εσύ αν αύριο είναι ο ένας, είναι ο άλλος. Και να έχουμε εκκρεμότητες και να είμαστε στεναχωρεμένοι. Τι θα γίνει? Έτσι και τώρα εδώ πέρα. Κύριε, λέει, μη λογαριάζεις αυτούς την αμαρτία ταύτη και ταύτα λοιπόν με κοιμήθη. Έφυγε, αδερφοί. Αυτοί οι άνθρωποι, αδερφοί, δεν υποφέρουν. Δεν περνάνε κάτι. Κάτι το οποίο να δυσκολεύονται, να πονάνε. Έρχεται ο Κύριος. Γιατί όταν χτυπάνε εσένα, χτυπάνε τον Κύριο. Δεν υποφέρει ο άνθρωπος, αλλά υποφέρει ο Κύριος που βλέπει τα παιδιά του. Να τα ταλαιπωρούν και να τα βασανίζουν. Έτσι και τώρα ο Στέφανος ήταν ο πρώτος, αδελφοί, που γι' αυτό το λένε και πρωτομάρτυρα. Ήταν ο πρώτος ο οποίος εμαρτύρησε. Και μετά και άλλοι μαθητές, οι οποίοι δεν αρνηθήκανε την πίστη τους, αλλά δώσανε την καρδιά τους στον Κύριο. Ο Κύριος να ευλογήσει. Αμήν.